πότε μπορούμε να δούμε λίγο φως ως χώρα στα οικονομικά μας? Ή μου πεις το 2028? Όχι. Ναι. Πιστεύω αν προχωρήσει πάμε από Νοέμβριο, Δεκέμβριο και μετά, αρχίζουν και χαλαρώνουν οι δύσκολες όψεις των πλανητών. Μάλιστα. Θα έχουμε μια επανάληψη μες στον χειμώνα, αλλά δεν θα είναι τόσο έντονος ο συνδυασμός. Δηλαδή, αν μπορέσουν να βάλουν μια σχετική σειρά μέσα στο καλοκαίρι, προς το φθινόπωρο, και μετά είναι πάντα προσεκτική, μπορεί να γίνει μια καλύτερη αρχή από το χειμώνα. Γύρω στο Φεβρουάριο με Μάρτιο, να υπολογίζουμε. Για πάμε στην κυβέρνηση. Θα μου γελάει λίγο. Πάμε στην κυβέρνηση. Καταρχάς πάμε στον Πρωθυπουργό, έτσι, στον επικεφαλής. Το οροσκόπιό του το ξέρεις? Είναι δίδυμος με οροσκόπο Παρθένο, καλά θυμάμαι. Αχ, και με πράσινη γραβατούλα τμούρλια εδώ, μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, πράσινη γραβατούλα και μπλε σακάκι, καλά βλέπω. Α, μάλιστα. Λοιπόν, για πες μου τι βλέπεις για τον Γιώργο μας. Εγώ τον έχω μεγάλη συμπάθεια, είναι γνωστό τη σπάση αυτή. Τον αγαπώ πάρα πολύ, τον λατρεύω. Για συνέχισε. Το περσινό ετήσιο που πήγε καλά και στις εκλογές ήταν ένα ετήσιο πάνω στο γενέθλιο χάρτη του, το οποίο ήταν αρκετά ελπιδοφόρο. Τώρα το φετινό είναι πιο δύσκολο, να πω την αλήθεια. Και δεν είναι τόσο, πώς να πω, έχει αρχίσει και αποδυναμώνεται αυτή η συμπάθεια που υπήρχε γύρω από το πρόσωπό του. Περισσότερο, όχι ίσως γιατί ο ίδιος δεν είναι τόσο ικανός ή συμπαθής, αλλά γιατί οι συνθήκες δεν του επιτρέπουν στις αποφάσεις να πάρει κάποια ευνοϊκά μέτρα για το λαό. Δηλαδή φαίνεται ότι χάνει την έγκλη που έχει, τη συμπάθεια που έχει από τα ευρύτερα στρώματα. Κοινωνικά στρώματα. Ναι. Από αποφάσεις, υπογραφές, συμφωνίες οι οποίες... Μεγάλη κυβέρνηση και άλλη χρονιά. Πώς το βλέπεις? Είναι λίγο δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Τώρα από εκεί και πέρα βέβαια δεν θα ήθελα να πω πολλά αυτή τη στιγμή. Πάντως παίζονται πάρα πολλά μέσα στο καλοκαίρι. Αυτό το καλοκαίρι? Ναι. Α, δηλαδή μπορεί και αυτό το καλοκαίρι να τη χάσουν την μπάλα? Είναι λίγο ωριακά. Αχ, παγίτσα μου, ναι. Λοιπόν, λέω εγώ τώρα, ναι, όχι, το εύχομαι προς Θεού. Λοιπόν. Γενικά, ό,τι και να γίνει, δεν νομίζω ότι θα υπάρχει ένα μαγικό ραβδάκι και για το επόμενο σχήμα, εάν φύγει το παρόν. Ναι, γιατί το επόμενο σχήμα φοβάμαι ότι θα είναι πολύ χειρότερο και θα έρθει έξωθεν. Ναι. Δεν πάμε στη Νέα Δημοκρατία. Η βοήθεια μπορεί να έρθει έξωθεν, όπως είπα πριν, αλλά αρκεί να είναι σωστή, έτσι, και να γίνει και... Η βοήθεια θα έρθει έξωθεν, αλλά όχι με το δούνου του, έτσι, τέτοια βοήθεια, ας πούμε, μας λείπει. Ναι. Α, μπορεί να μας δώσουν κανένα δανειάκι, τίποτα? Ναι, φαίνεται ότι αν θέλουμε να ξεπεράσουμε αυτή την κρίση πρέπει να υπάρχει μια βοήθεια οικονομική, αλλά από εκεί και πέρα να γίνει και μια εξισορρόπηση στις ανάγκες στις διάφορες πλευρές που αιμορραγούν αυτή την περίοδο. Αν γίνω ποτέ πρωθυπουργός που αποκλείεται και σχηματίσω ποτέ κυβέρνηση που επίσης αποκλείεται, θα σε πάρω προσωπικό μου σύμβουλο, στο υπόσχομαι. Δεν νομίζω να βγούμε, θα μας ψηφίσει κανείς. Παστίσιμα ότι σε αυτή την εποχή θα μας ψηφίσουν όλοι. Λοιπόν, θα κάνουμε γκάλωπ λοιπόν σε αυτήν την εκπομπή. Θα φτιάξουμε το Αστρολογικό Κόμμα Ελλάδος. Αστρολογικό Κόμμα Ελλάδος. ΑΚΕ βγαίνει, έτσι. Νομίζω ότι υπάρχει ήδη αυτό. Θα το στρώσουμε τέλος πάντων, να δούμε πώς θα μας ψηφίσουν. Γιατί εμείς θα ξέρουμε πού πάμε και τι κάνουμε. Όχι για να λέμε. Διάλειμμα, ερχόμαστε πάλι. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τη Λίλιαν Σίμου και μιλάμε για την αστρολογική κρίση, για την κρίση, μάλλον αστρολογική κρίση δεν υπάρχει, για τις αστρολογικές προβλέψεις για την κρίση. Μας είπε εδώ τα χίλια μύρια ευχάριστα η Λίλιαν, ότι αυτό το καλοκαίρι θα είναι ο λίγων tragic και έχω την εντύπωση ότι τα μέτρα θα πάνε να το περάσουν με τα μπάνια του λαού. Βέβαια. Ναι. Βέβαια. Δηλαδή, εμείς τώρα νομίζουμε... Τέλος Ιουλίου είναι η μεγαλύτερη έξαρση, έτσι, των σχηματισμών. Λοιπόν, όσοι πάτε για μπάνια τέλη Ιουλίου, να είστε κάπου κοντά, γιατί μπορεί να χρειαστεί να γυρίσετε. Λοιπόν, θέλω να πούμε, θα είναι μια νέα αρχή. Αναγκαστικά υπάρχουν κλειδονισμοί. Να έχουμε ελπίδα ότι θα έρθει κάτι καλύτερο. Τι να φοβηθούμε ως έθνος? Έχουμε περάσει τι? Θερμοπύλες, σαλαμίνες, μαραθώνες, 21. Έχουμε περάσει άλωση της Κωνσταντινούπολης, πολέμους, 2 παγκόσμιους. Τι να φοβηθούμε? Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Σιγά και εμείς θα επιβιώσουμε. Ξυπνήσουμε κιόλας, γιατί τελευταία είμαστε κρυοκοιμισμένοι. Θέλω να σε πάω στον τομέα επιχειρηματικότητα. Έτσι, που είναι ένας τομέας ο οποίος επίσης τραβάει ένα ζόρι.
Γιατί υπάρχουν και επιχειρήσεις μικρές που κλείνουν, υπάρχουν μεσαίες που φυτοζωούν και υπάρχουν μεγάλες που και αυτές έχουν αρχίσει και βγάζουν προβλήματα. Δηλαδή, βλέπουμε μεγάλους ομίλους να κλείνουν σιγά-σιγά διάφορες δουλειές. Και γενικά να φεύγει από την Ελλάδα πολύ μεγάλο κομμάτι της επιχειρηματικότητας και να πηγαίνει έξω. Εκεί βλέπουμε τα πράγματα λίγο να στρώνουν, ή το χρηματιστήριο, ας πούμε. Το χρηματιστήριο δεν θα μπορούσα να πω ότι είναι πολύ ευίωνο προς το παρόν μέχρι το φθινόπωρο, γιατί υπόκειται και αυτό στις ίδιες περίπου αστρολογικές ενδείξεις, έτσι, με αυτά που είπαμε. Ναι. Για την επιχειρηματικότητα χρειάζεται υπομονή και τουλάχιστον να μην ρισκάρει κανείς. Ναι. Σε γρήγορες επενδύσεις, άμεσες επενδύσεις, να αφήσει κάτι για πολύ αργότερα. Μάλιστα. Οπότε να μείνουν εκεί και ξεπερνώντας τη μεγάλη όξυνση η οποία είναι τώρα στο εγγύς μέλλον, να υπάρχει μια ελπίδα μετά ανάκαμψης. Είμαστε, κοίτα να σου πω κάτι. Ναι. Από μια άποψη, ξέρεις, υπάρχει και ο κανόνας που λέει πέφτουν να αγοράζετε, ανεβαίνουν πουλάτε. Ναι. Τέλος πάντων, ας το αφήσουμε αυτόν τον κανόνα, γιατί εγώ δεν είμαι ειδική, θα κάψω κόσμο. Πάμε παρακάτω. Στην επιχειρηματικότητα πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Θα έρθουν επενδύσεις στην Ελλάδα, θα έρθουν είτε από τις υπάρχουσες εταιρείες, είτε απ' έξω κάποιες καινούριες θα έρθει? Περισσότερο απ' έξω θα έλεγα. Δηλαδή ίσως κάποιοι ξένοι, ενδεχομένως λόγω της κρίσης, μπορούν και αγοράσουν εδώ. Εάν αυτό γίνει με έναν καλό προγραμματισμό, θα μπορούσε να δώσει μια ανάσα στην αγορά. Δηλαδή να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας και να ευνοηθεί λίγο η τάξη των εργαζομένων. Το βλέπεις να πάμε στη δραχμή? Υπάρχουν κάτι ψήφινοι που υπάρχουν, αλλά δεν θα ήθελα να μπω σε αυτό. Που λένε ότι ετοιμάζουν, κόβουν δραχμές ήδη. Ναι, τα έχω ακούσει, αλλά επειδή είναι και περίεργα σενάρια, άλλοι λένε ότι δεν είναι δυνατόν. Ας μην μπούμε τώρα σε παραφιλολογία. Πάμε στην... Και χωρίς να μπούμε, η δυσκολία υπάρχει, έτσι. Πάμε λίγο στην ευρύτερη... Εμείς είπαμε θα βογγίξουμε μέχρι το φθινόπωρο, θα βογγίξουμε λίγο ακόμα το χειμώνα. Κάποια στιγμή θα βγούμε από αυτό το πράγμα. Τι στην οργή, έτσι θα είμαστε επόμενα 20 χρόνια. Για πες μου, πόσα χρόνια θα είμαστε έτσι? Μέχρι το 14 τουλάχιστον. Μέχρι το 14 καλά είναι, Λίλιαν, παιδί μου. Πιστεύω από το 15 και μετά θα είναι πολύ καλύτερα, γιατί μέχρι το 14 προχωρούν οι μεγάλοι πλανήτες και εξακολουθούν να κάνουν δύσκολους σχηματισμούς προς τον Πλούτονα. Ο ουρανός με τον Πλούτονα θα είναι 2 χρόνια στο γκριό εγώκερο σε τετράγωνα, ο Δίας όσο προχωρά θα ξανακάνει όψη με αυτούς, ο Κρόνος θα είναι για 1 χρόνο ακόμα, δηλαδή έχουμε συνέχεια κάποιες, όπου στον παρορμητικό σταυρό που είναι πραγματικά εκεί που αλλάζει ο κόσμος, μπαίνουμε σε ανακατατάξεις ουσιαστικές, σε κοινωνικά συστήματα, συνεργασίες λαών, ανθρώπων κλπ. Εκεί θα έχουμε μέχρι το 14 συνέχεια όψεις δύσκολες. Πώς το βλέπεις τον Αντώνη, τον Σαμαρά? Ο Σαμαράς μπορώ να πω ότι ευνοείται για ένα διάστημα. Έτσι, ευνοείται για ένα διάστημα. Αλλά για παράδειγμα τώρα, ο Δίας και ο Ουρανός που έχουν μπει στον κρυό σχηματίζουν πολύ καλή γωνία με τον Άρη και τον ήλιο του. Άρα του δίνουν μια ανάσα, μια ευκαιρία να δραστηριοποιηθεί και να φανεί πολύ περισσότερο. Γενικά όμως είναι δύσκολες οι συνθήκες. Έχει έναν Δία στον κρυό, για παράδειγμα. Ο Δίας στον κρυό υπόκειται και αυτός, δηλαδή θέλει να κάνει πολλά πράγματα. Ίσως έχει και ωραίες ιδέες, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο να τα περάσει τελικά. Θα υπάρξουν άλλοι παράγοντες που θα του ανατρέψουν ίσως και τα καλοπροαίρετα σχέδια. Το ίδιο το κόμμα που εκπροσωπεί, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία, έχει κάποιες ευνοϊκές προδιαγραφές αυτή την περίοδο. Αλλά είναι η Νέα Δημοκρατία. Ναι, είναι καλύτερα τα πράγματα. Αλλά και πάλι, επειδή τίποτα δεν είναι σταθερό, έτσι, ακόμα και ο Κρόνος κάποια στιγμή θα περάσει πάλι στο ζυγό, έτσι θα ορθοδρομήσει μέσα στο καλοκαίρι. Εκεί που ορθοδρομεί ο Κρόνος, αναδρομούν ο Ουρανός και μετά ο Δίας. Βλέπουμε ότι τα πάντα είναι σε κλειδονισμούς, είναι σαν να βρισκόμαστε σε ένα φουρτουνιασμένο πέλαγος προς το παρόν. Αυτά θα αρχίσουν να εξελίσσονται και να προχωρούν πραγματικά από το χειμώνα του 11. Χειμώνας του 11. Φεβρουάριο, βλέπεις Μάρτιο. νέα κόμματα να πετάγονται μέσα σε όλη αυτή την αβεβαιότητα, ναι. Ανάλογα τη στιγμή θα πρέπει να δούμε αν αυτά έχουν ελπίδα όμως να παραμείνουν. Μόλις γίνει ο κόμμα, ξέρεις, θα ξανάρθεις με το χάρτη του και τα λοιπά. Θα το συζητήσουμε. Και άμα είναι κανένας έτσι λίγο σόφρον πολιτικός, να πάει στη Λίλιαν που το φτιάξει, να του πει πότε να το φτιάξει. Μα τι βρε Λίλιαν. Έτσι όπως το βλέπεις το πράγμα, βλέπεις ότι δεν το έχουν μελετήσει καλά ή δεν έχουν καλούς συμβούλους, ξέρω εγώ.